Το όνομά μου είναι Αθανάσιος Διάκος. Μπα μαλακία. Πρέπει να το ξαναφτιάξω. Το όνομά μου είναι Αθανάσιος Καπάκης. Που αυτό είναι και άλλο μαλακία. Πώς τι είναι. Πρέπει να το ξαναφτιάξω μία. Αθανάσιος Χρήστος. Όχι, αυτό είναι όνομα. Ρε δεν γαμιάστε που θέλετε και να σας πω και το όνομά μου. Περίμενε. Συγγνώμη για τη διακοπή αυτή. Κόβω και το ρεύμα. Συνεχίζουμε. Αφήστε το όνομά μου τώρα γιατί τα έχουμε κάνει σκατά. Λοιπόν, θα αναρωτιέσαι τώρα γιατί ένας μαλάκας γέρος βγάζει ένα μαλακισμένο βίντεο. Θα σας πω λοιπόν. Εγώ προσωπικά έχω AIDS. Μου το είπε ο γιατρός μου που πήγα την Τρίτη. Μου λέει, άσχημα τα νέα φίλε, έχεις AIDS. Του λέω, ρε μαλάκα δεν πειράζει με τόσο σεξ που έχω κάνει. Πώς να μην έχει γίνει το... Συνεχίζουμε λοιπόν. Στέξω και το καπελούδι μου. Λοιπόν. Γι' αυτό λοιπόν, σε λίγες μέρες πεθαίνω. Δηλαδή δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και θα αναρωτηθείτε πώς είμαι τόσο ψύχρεμος. Τώρα που βγάζω το βίντεο πρέπει να είμαι ψύχρεμος. Ίδρωσα πριν, αλλά δεν πειράζει. Θέλω λοιπόν αυτά τα τελευταίες μέρες να σας τις μοιράσω μαζί σας. Να τις μοιραστώ μαζί σας. Και θα σας πούμε λίγα πράγματα πώς πέρασα αυτά όλα τα χρόνια της ζωής μου. Ας ξεκινήσω από κάτι φυσιολογικό. Το κάνετε όλοι σας. Το σχολείο. Λοιπόν, το σχολείο δεν είναι τόσο εξελιγμένο όσο ήταν παλιά. Ήμασταν λίγα παιδιά στην τάξη μας. Μισό λεπτό. Ναι, λοιπόν, ήμασταν λίγα παιδιά και οι δάσκαλοι ήταν πολύ αυστηροί μαζί μας. Μας χτυπάγανε με το βούρδουλα, γνωστό σε εσάς τώρα πλέον ως βέργα, την οποία τη χτυπάγανε εδώ στο χέρι και έτσουζε. Γινότανε κόκκινο όλο αυτό εδώ. Ωραία. Μια μέρα, εγώ που μίλησα με τον συμμαθητή μου για κάτι κομμενικά, με είδε ο κύριος και με έπιασε από τα αυτιά και μου τα τράβηξε προς τα πάνω. Εγώ ούρλιαξα και έβγαλα πολύ αίμα. Μετά πήγα στο γιατρό και έκανα ράματα. Να σας μιλήσω τώρα για κάτι άλλο, στο γυμνάσιο. Ωραία, στο γυμνάσιο άρχισα εγώ με τους φίλους μου να βρίζουμε και να βγαίνουμε έξω με γκόμενες, το οποίο δεν ήταν καλό. Και κάναμε μαλακίες. Θυμάμαι μια φορά που είχα πιει πολύ και είχα χτυπήσει μια γκόμενα η οποία ήταν δικιά μου. Βασικά είχα πολλές γκόμενες τότε, αλλά χτύπησα μια και τη χώρισα. Επειδή ήμουν αμεθυσμένος τότε. Φλερτάραμε που λέτε. Φλερτάραμε πολύ εμείς τότε. Τώρα είμαι παντρεμένος με την κυρία Βαγγελιό, την οποία τη γνώρισα σε ένα αεροδρόμιο πριν από 30 χρόνια. Μάλιστα σε λίγες μέρες έχουμε επέτειο. Αλλά δεν θα ζήσω. Θέλω να το χαρώ και αυτό. Είναι εδώ λοιπόν και ο εγγονός μου, ο οποίος διαβάζει τώρα βιολογία και δεν μπορεί να μας μιλήσει. Ή μάλλον μπορεί. Α, δεν μπορεί. Δεν πειράζει. Εσείς παιδιά είστε καλά. Μα τι ρωτάω. Σαν και εμένα δεν είναι κανείς. Λοιπόν. Ένα λεπτό. Συγγνώμη αυτό. Τι είναι αυτό. Το ακούσατε κι εσείς. Το τηλέφωνο χτυπάει. Μισό λεπτό.
Γιατρέ μου. Γιατρέ μου, εσείς είστε? Ναι, νιώθω πολύ καλά. Τι εννοείτε ότι μόλις ακούσω αυτό που μου έχετε να μου πείτε δεν θα νιώσω καλά? Τι είπατε? Παιδιά, μόλις μου είπε ο γιατρός ότι έχω λίγα δευτερόλεπτα ζωής και τώρα θα σας πω αντίο, γιατί δεν αντέχω άλλο, δεν νιώθω καλά.